Συγγραφέας και θα μας μιλήσει, γεια σας, θα μας μιλήσει για το βιβλίο της Φωνές. Πώς είστε? Καλημέρα σας, είμαι πάρα πολύ καλά. Είμαι στην Αίγινα, η οποία έχει άνοιξη. Αλλά γιατί μας τα λέτε αυτά τώρα, που είμαστε στη Θεσσαλονίκη? Για να ζηλέψετε. Καλά. Αλλά θα σας πω ότι εγώ κατάγομαι από τη Θεσσαλονίκη και έχω ζήσει αρκετά χρόνια. Βασικά είμαι Θεσσαλονικιά. Ωραία, άρα από εδώ κι εσείς. Ναι, και έχω πάει και στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και γεννημένη και τα λοιπά και έχω και φίλους. Λοιπόν, ο τίτλος του βιβλίου σας, Φωνές, είναι κάπως ηχηρός και ενιγματικός. Τι σημαίνει? Σημαίνει οι φωνές που κουβαλάει καθένας μέσα του. Δηλαδή οι δικές του φωνές, η δική του ιστορία, αλλά μαζί και οι φωνές των ανθρώπων που έχουν περάσει μέσα από τη ζωή του και έχουν αφήσει το αποτύπωμά τους μέσα του, και βεβαίως αυτές οι φωνές πιο πολύ έχουν να κάνουν σχέση με την οικογένεια και με πάρα πολύ στενές και σημαδιακές φιλίες. Τι είναι αυτό που σας ενέπνευσε να γράψετε το συγκεκριμένο βιβλίο? Δηλαδή, είχατε κάποιο ερέθισμα, κάτι? Ναι, ακριβώς ήθελα να δώσω φωνή σε όλες τις φωνές που κουβαλάω εγώ και στην προσωπική μου φωνή, και μαζί να δώσω και τη φωνή του τόπου μας. Γιατί η ιστορία αυτή, το βιβλίο, περιλαμβάνει 4 γενιές. Αρχίζει από τη Μικρασιατική καταστροφή και φτάνει μέχρι και την εποχή των μνημονίων. Λοιπόν, μέσα από τις προσωπικές φωνές, τις ατομικές ιστορίες, αναδύεται και η ιστορία, η φωνή της πατρίδας μας, με όλα τα σκαμπανεβάσματα που ξέρουμε, τα καλά της, αλλά και τις διαδρομές της, τις πάρα πολύ δύσκολες. Δηλαδή είναι ένα βιβλίο που πιστεύω ταυτίζεται ατομικά με ατομικές ιστορίες, αλλά συγχρόνως είναι και κάτι παραπάνω. Επομένως θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχει και ένα, συγγνώμη που σας διακόπτω, ένα ιστορικό κοινωνικό αποτύπωμα, αφήνει. Βεβαίως. Μέσα από τις ιστορίες τις ατομικές βγαίνει ιστορικό και πολιτικό, θα λέγαμε, αποτύπωμα. Ναι. Αν και μου είπατε ότι οι φωνές αυτές κάπως αφορούν σε εσάς την ίδια, πόσο εύκολο είναι να αποτυπώσετε σε ένα βιβλίο τόσες διαφορετικές φωνές? Κοιτάξτε, ο καθένας μας, και κυρίως εγώ που τέλος πάντων έχω και μία ηλικία, δεν είναι ένας, είναι πολλοί. Και είναι πολλοί. Εκτός από ότι και εμείς ατομικά έχουμε πολλές φωνές. Είναι η φωνή που λέει και μας ψέγει πολλές φορές, λέει τι έκανες εσύ, αλλά και είναι οι φωνές που σας είπα, αυτών που ζήσανε μέσα από εμάς και εμείς ζούμε μέσα από αυτούς. Εξάλλου, όταν είσαι συγγραφέας, είσαι και λίγο ηθοποιός. Δηλαδή με την έννοια ότι υποδίεσαι έναν ήρωα. Έχω υποδηθεί, έχω γράψει, θέλω να πω, ήρωες οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με μένα. Άντρες και με ζωή έτσι πάρα πολύ έντονη, ιστορικές φυσιογνωμίες. Λοιπόν, τη στιγμή που γράφεις για αυτούς, κατά κάποιον τρόπο γίνεσαι. Επειδή έχουμε πάρα πολλές δυνατότητες μέσα μας, δεν είμαστε ένας άνθρωπος. Απλά αυτό που βλέπετε σήμερα ή αυτό που είστε εσείς ή εγώ ή οποιοδήποτε είναι μία από τις δυνατότητές μας. Τα λέτε πολύ ωραία. Σας πήρε καιρό να το γράψετε? Είναι πάντα μία από τις απορίες μου για τα βιβλία γενικότερα. Όπως είπατε. Σας πήρε καιρό να το γράψετε? Γιατί είναι... Ναι, μου πήρε καιρό, ομολογώ, πάνω από 3 χρόνια, γιατί έχει και πολύ ιστορική έρευνα. Φυσικά. Γιατί αναφέρομαι, Μικρασιατική καταστροφή, Πρώτος, Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, εμφύλιος, μνημόνια, όλα αυτά. Και επίσης υπάρχουν και επεκτάσεις επευκαιρία δηλαδή των γραφωμένων και τι γίνεται στον ευρύτερο κόσμο. Δηλαδή, μπορείτε να το φανταστείτε ότι είναι ατομικές ιστορίες οι οποίες βρίσκονται μέσα στο ευρύτερο πλαίσιο το εθνικό της Ελλάδας και στον ευρύτερο
κόσμο, σαν μπαμπούσκες. Γιατί όλα είναι συνδεδεμένα. Δεν υπάρχει κάτι που είναι ξεχωριστό. Όλα αλληλοεπηρεάζονται. Έχετε ακούσει εντυπώσεις μέχρι τώρα? Ναι, έχω εντυπώσεις ακούσει ευτυχώς πάρα πολύ καλές, θα έλεγα. Καλό αυτό. Πρώτα την ταύτιση, γιατί οι ήρωες αναφέρονται και σε διάφορες εποχές και επίσης σε διάφορες ηλικίες. Υπάρχουν οι μεγάλοι που ξέρουν τα γεγονότα, τα παλαιότερα, ας πούμε, τα έχουν βιώσει, τα έχουν ακούσει, αλλά το βάρος πέφτει στο τέλος στους νέους ανθρώπους, οι οποίοι βγάζουν την ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο. Και είναι αυτή μια ομάδα νέων ανθρώπων που θα λέγαμε ότι είναι περιθωριακοί κάπως, που έχουν περάσει από διάφορα κανάλια, έχουν πέσει, έχουν σηκωθεί, θέλουν να ελπίζουν, έχουν αξιοπρέπεια και ζητάνε κάπου σε έναν άνθρωπο να επενδύσουν τις ελπίδες τους αλλά και το δυναμισμό τους για την πραγματοποίηση ενός καλύτερου αύριου. Και αυτός είναι ένας άνθρωπος, ένας νέος σχετικά άνθρωπος, ο οποίος είχε πέσει πολύ χαμηλά, δηλαδή είχε μια χρήση μακροχρόνια εξαρτήσεων και αυτά, αλλά έχει σηκωθεί και προσφέρει και έργο στην κοινωνία. Οπότε υπάρχει ανοιχτό ένα παράθυρο ελπίδας μέσα από μια διαδρομή και από διαδρομές που δεν έχουν φως, αλλά έχουν αρκετό σκοτάδι. Επομένως, ελπίζετε να φτάσει και στα χέρια πολλών νέων ανθρώπων. Και τι μας ετοιμάζετε κάτι μελλοντικά? Έχετε κάτι στα σκαριά? Ναι, θα έλεγα, δεν ξέρω αν θα πραγματοποιηθεί, είναι κάτι πολύ δύσκολο και έχει σχέση με τα συμβαίνοντα σήμερα. Είμαστε εδώ πέρα όταν το... Μία αλληγορία ίσως. Εξαιρετικά. Είμαστε εδώ όταν το ετοιμάσετε να το παρουσιάσετε με μεγάλη μας χαρά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Κάθε επιτυχία ευχόμαστε. Και χαιρετίσματα στη Θεσσαλονίκη. Θα τα δώσω. Όλα.